Ε, πάρα πολλοί αναγνώστες, πάρα πολλοί άνθρωποι που ακούνε διάφορες ομιλίες που έχουμε βγάλει στο ίντερνετ, μου ζητήσανε και επιμένουν να τους μιλήσω για τους φόβους. Είναι ένα κεφάλαιο που απασχολεί πολλούς και όχι απλά ζήτησαν να μιλήσουμε για τους φόβους, αλλά ζήτησαν να κάνω με έναν τρόπο να τους νιώσουν κοντά τους, τι πρέπει να κάνουν, πώς να το λύσουν, πώς να το διαχειριστούν, πώς να τους δουν, όλο αυτό. Αυτό λοιπόν θα το δώσω μέσα από ένα κεφάλαιο του βιβλίου που μιλάει για τους φόβους. Απ' αρχής όμως λέω ότι το να πλησιάσεις τους φόβους σου με μαγιά, με τσαμπουκά, με απειλές είναι μεγάλο λάθος. Τους φόβους πρέπει να τους πλησιάσεις σαν να είσαι ο καλύτερος φίλος σου ή να δημιουργήσεις την κατάλληλη μέσα σου στάση ώστε οι ίδιοι οι φόβοι σου να σου καταθέσουν με ευγένεια αυτά που έχουν να σου πούν. Οι φόβοι δεν είναι εχθροί του ανθρώπου όπως πολλοί πιστεύουν. Οι φόβοι δεν κάνουν ζημιά όπως πολλοί πιστεύουν. Οι φόβοι δεν είναι εχθρός της ανθρώπινης υποστάσεως, ύπαρξης, σωματικής και πνευματικής και διανοητικής και συναισθηματικής όπως πολλοί διδάσκουν και διδάσκονται. Οι φόβοι είναι οι υπηρέτες του νου, του βασιλιά νου. Αν ο βασιλιάς νους δεν τους ακούει, οι υπηρέτες πρέπει να φωνάξουν, να του μεταφέρουν το μήνυμα, αυτό που έχουν να του πούν. Δεν είναι νομοθέτες του εσωτερικού μας κράτους. Οι φόβοι, οποιασδήποτε μορφής φόβοι, δεν είναι αυτοί που θα αποφασίσουν το πώς θα ζεις, ούτε ποιος θα είσαι. Οι φόβοι είναι οι υπηρέτες του κράτους της υπάρξεώς σου, είναι αγγελιοφόροι, θα λέγαμε για τους περισσότερους με άσχημα μαντάτα, αλλά δεν ευθύνονται αυτοί για τα μαντάτα. Αυτό λοιπόν θέλω να το διευκρινίσω από αρχής. Δεν πρέπει να πλησιάσουμε τους φόβους με άσχημο τρόπο, ούτε με φωνές, ούτε με κραυγές. Εάν δεν ακούει ένας άνθρωπος τους φόβους του, θα ακούει τον απόϊχό τους, τα ουρλιαχτά τους, τον τρόμο που θα προκαλέσει στο βασιλιά νου, στο νου σου, για να τους ακούσεις κάποτε, για να τους σεβαστείς κάποτε, για να πάρεις το μήνυμα κάποτε. Όταν πάρεις το μήνυμα, όταν συζητήσεις, όταν αποφασίσεις τι θα γίνει με αυτό το μήνυμα που σου φέρουν, που σου καταθέτουν οι φόβοι, τότε ολοκληρώσανε το έργο τους. Δεν έχουν λόγο να σε κυνηγάνε. Οι φόβοι δεν είναι όπως νομίζουν πολλοί ψυχολόγοι, ψυχίατροι, ερευνητές, για μένα. Αυτά τα φαντάσματα που γεννιόνται από την παιδική ηλικία, γιατί τα πάθαμε όλα παιδικά, αυτά ισχύουν για τους αφώτιστους ανθρώπους. Αυτά ισχύουν για τον πτωτικό άνθρωπο. Αυτά ισχύουν για παιδαριώδη συζητήσεις. Για τον άνθρωπο που έχει αναγεννηθεί, ξέρει πολύ καλά ότι τίποτε πιο ιερό από τους φόβους του. Υπάρχουν φόβοι που αν τους έχεις γίνεσαι θεϊκός άνθρωπος. Υπάρχουν φόβοι που αν τους έχεις για δασκάλους σου γίνονται ιερά πλάσματα κοντά σου, μέσα σου, στο είναι σου. Άχρηστη ανθρώπινη ύπαρξη αν δεν έχει ιερούς φόβους εντός της, λέει ο μεγάλος ποιητής και προφήτης. Αρχή σοφίας, φόβο Θεού. Φόβος Θεού. Τι λέει, με άλλα λόγια απλά,
Θεέ μου, βάλε μου μέσα φόβο για εσένα, φόβο ωφέλιμον, που θα με νομοθετεί να σε αγαπάω, να σέβομαι τον άνθρωπο, να είμαι άνθρωπος, να γίνω με λεπτή οντότητα. Φόβο βάλε μου ιερό, να σέβομαι εσένα το δημιουργό. Φόβο να εκτιμώ την υγεία μου, να εκτιμώ το πρόσωπο αυτού που με αγαπάει, να σέβομαι τον ποιητή μου, να χαίρομαι με τον γιατρό μου. Φόβο, γιατί αν μου στερήσεις αυτό το φόβο θα ισοπεδώσω και αυτούς που με αγαπούν και τον εαυτό μου, την ύπαρξή μου, την καθημερινότητά μου. Τα λέω αυτά απαρχής. Είναι πολύ λεπτό αυτό που μου ζητάτε να σας αποκαλύψω τους φόβους. Όλα όσα θα σας πω είναι παιδική διδασκαλία, παιδική μάθηση. Γιατί? Για να φτάσει να εισέλθει ο άνθρωπος μέσα στην αλήθεια των φόβων του, πρέπει να συμφωνήσει η ψυχή του. Οι ψυχαναλύσεις, οι ψυχολογικές καταστάσεις, οι συζητήσεις με ανθρώπους που δεν έχουν όντως εμπειρία της ανθρώπινης ύπαρξης. Οι άνθρωποι που εργάζονται με τους ανθρώπους για να οικονομήσει η τσέπη τους και να τακτοποιήσουν το εγώ τους. Οι ακατάλληλοι δάσκαλοι χωρίς να με ενδιαφέρει να τους ακυρώσω. Όλοι αυτοί πολλές φορές τραυματίζουν, γιατί φέρνουν ανθρώπους πιο μέσα τους χωρίς οι άνθρωποι να έχουν ετοιμαστεί και να γνωρίζουν πραγματικά πώς να αντιμετωπίσουν τον ίδιο τους τον εαυτό, τις δυσκολίες της ζωής, πώς να ελευθερωθούν. Το να σε αφήσω έναν άνθρωπο εχμάλωτο, το να σε αφήσω έναν άνθρωπο να σε ελευθερώσω από μια εχμαλωσία διανοητική, συναισθηματική, πρέπει πρώτα να σε έχω μάθει όταν θα έχεις ελευθερία, μην σε αγατέψεις τον κόσμο, μην ποδοπατήσεις τον συνάνθρωπο. Φανταστείτε έναν νεόπλουτο, Υπάρχει μεγάλος φόβος, ο οποίος είναι πολύ σοβαρός. Λέει, φυλάξω από νεόπλουτο. Γιατί? Φυλάξω από νεοεξουσιαστή. Γιατί? Λέει, φυλάξου από νεοφώτιστο. Εισερχόμενο στην ατμόσφαιρα, την πνευματική, που αρχίζει και φωτίζει το νους του και μπορεί να ισοπεδώσει τους ανθρώπους κοντά του, που είναι ό,τι ήταν αυτός χτες, ό,τι ήταν αυτός προχτές, ό,τι ήταν αυτός στο παρελθόν του. Αυτά σας τα λέω απ' αρχής, πριν διαβάσω. Γιατί τώρα που το διαβάζω είναι μεγαλύτερη ευθύνη μου προς εσάς. Όταν το διαβάζετε εσείς, είναι μεγαλύτερη ευθύνη σας. Εσάς τι κάνετε με αυτά. Είδα ανθρώπους που μελέτησαν το βιβλίο μου να παίζουν με τους φόβους των συνανθρώπων τους. Εγώ αυτό ποτέ δεν το κάνω. Δεν το έκανα ποτέ μου. Και αν το έκανα, είναι στιγμή απειρίας. Είδα ανθρώπους που βλέποντας τους φόβους του άλλου, τους συμπεριφερόνταν έτσι, απαλλασσόταν ο άνθρωπος από τους φόβους και έκαναν κάτι μικρό ψυχαεγό τους, ή να βάλουν κάποιον ή κάποια στο κρεβάτι, να πάρουν ένα φράγκο παραπάνω από τον άλλον και να νομίζει ότι κάνει δώρο ο άλλος, κάτι συμπεριφορές ανάρμοστες τελείως. Αυτά εδώ δίνονται για να γιατρέψεις όσο μπορείς τον εαυτό σου, και αν κάποιος σε ακούσει, αν κάποιος σε σεβαστεί, αν κάποιος σου ζητήσει τη γνώμη του, αν κάπου μπορείς, αν, λέω ένα τεράστιο αν, πώς θα λέγει ο ποιητής, αν, να προσφέρεις και εσύ μια αληθινή βοήθεια. Λοιπόν, τέλος ο πρόλογος. Απ' αρχής είπα ότι οι φόβοι πρέπει να πλησιάζονται με ιερό τρόπο. Υπάρχουν φόβοι, τους οποίους εάν ο άνθρωπος δεν τους έχει, δεν μπορεί να είναι ιερή ανθρώπινη υπόσταση. Λέει ο Χριστός κάπου να φοβάστε τους ανθρώπους που δεν έχουν φόβο Θεού και δεν τρέπονται άνθρωπο. Όταν δεις άνθρωπο με αυτά τα γνωρίσματα, ο οποίος δεν φοβάται το Θεό και δεν τρέπεται τον άνθρωπο, τι σου λέει ο Χριστός? Μη συζητάς μαζί του, εξαφανίσου, κρύψου, φύγε, παραιτήσου, άφησε τα όλα, γλίτωσε τον εαυτό σου. Είναι το χειρότερο είδος ανθρώπινης οντότητος που μπορεί να απατήσει σε αυτό εδώ τον πλανήτη, σε αυτόν εδώ, σε αυτή τη γη. Μην παίζεις με εκείνα, σου βάζει ο ίδιος ο Χριστός έναν φόβο.
Δεν είναι απλή συμβουλή, δεν είναι νομοθεσία. Δεν είναι κάτι να το συζητήσεις, να διαπραγματευτείς μαζί του. Ως εκφραστής τη ζωή σου λέει, άνθρωπέ μου, βλέπεις αυτά τα γνωρίσματα, εξατμίσου, εξαφανίσου, παραιτήσου από τα δικαιώματά σου. Γιατί τα λέει αυτά? Γιατί αυτός ο φόβος που ο Χριστός σου βάζει είναι φόβος που θα σε οδηγήσει στην χαρά της ζωής. Θα προστατέψει το φως της ψυχής σου. Θα λαμπρύνει την γενετική σου υπόσταση. Πάμε τώρα στο κείμενο. Πολλές φορές μέσα στο κείμενο θα φανούν πράγματα σαν να μην καταλαβαίνονται σε λεπτά σημεία, που σημαίνει για τον άνθρωπο που έχει διαβάσει 500 σελίδες πριν για να φτάσει στο επίπεδο των φόβων, έχει την κατάλληλη προετοιμασία για να μελετήσει όντως τους φόβους. Τώρα εισερχόμαστε μέσα στο κείμενο. Εκπληρώνω και κάτι άλλο εδώ που πολλοί λένε διάβασέ μας εμείς γιατί κουραζόμαστε να διαβάζουμε. Θα διαβάζω και θα σχολιάζω πολύ λίγο πάνω στο κείμενο. Λοιπόν, φόβος. Στον εσωτερικό σου διάλογο, στις εσωτερικές φωνές μέσα σου, σε αυτό που ζει μέσα σου, στο νου και στην καρδιά σου, το μολυσμένο νερό της ζωής σου είναι ο φόβος. Το μολυσμένο νερό της ζωής είναι ο φόβος. Όλος ο φόβος είναι η κακή οντολογική σου ποιότητα. Είτε την παραδέχεσαι είτε όχι. Απευθείας εισάγει το βιβλίο στο ότι ο φόβος ο οποίος καταστρέφει την ανθρώπινη ύπαρξη είναι η μετοχή σου, η συμμετοχή σου στην κακία, στην άγνοια, σε οποιοδήποτε μορφή φανατισμού, στην μιζέρια σου, στον έρωτα της δυστυχίας σου, στο εγώ σου και σε όλα αυτά. Είναι το μολυσμένο, η μολυσμένη σου ύπαρξη. Το φυσικό, το θεϊκό δηλαδή, αυτό είναι το φυσικό, που υπάρχει στον πυρήνα της ψυχής. Ο άνθρωπος, το φυσικό του δεν είναι η πτωτική του φύση. Η φυσιολογική κατάσταση του ανθρώπου δεν είναι αυτή που γνωρίζουμε, ο τραγικός άνθρωπος. Το φυσικό είναι η θεϊκή φύση της υποστάσεώς. Δεν είναι όπως νομίζουν πολλοί η βιολογία. Βεβαίως είναι και βιολογία, αλλά δεν είναι αυτό. Το φυσικό, το θεϊκό που υπάρχει στον πυρήνα της ψυχής, ποτέ δεν το χτυπά. Το θεϊκό δεν χτυπάει το μολυσμένο, το άρρωστο, το κακό κομμάτι μέσα σου, τον Κάιν μέσα σου. Το φυσικό, το θεϊκό κομμάτι, ο Άβελ μέσα σου, δεν σκοτώνει τον Κάιν. Ο Κάιν σκοτώνει τον Άβελ. Αυτά είναι σύμβολα εσωτερικά. Είναι η υπάρξη της ψυχής μας. Είναι καταγραφές, είναι λόγοι, είναι όλος ο άνθρωπος μέσα μας. Η οντότητα που ζει μέσα μας. Αυτό το μολυσμένο είναι ένα κομμάτι από τη δύναμη της ψυχής μας, που δεν γίνεται να το διώξουμε, ούτε να το πετάξουμε, ούτε να το αφαιρέσουμε. Εδώ είναι το λάθος όλων όσων διδάσκουν πάνω στους φόβους. Κάθε προσπάθεια σημαίνει μείωση της δύναμης της ψυχής σου. Κάθε προσπάθεια σημαίνει μείωση από το δέντρο της ζωής σου. Εάν μπορούσες να βγάλεις όλους τους φόβους, όλο το είναι σου, να το πετάξεις, το μολυσμένο εαυτό σου. Άνθρωπέ μου, θα είσαι ένα πολύ μισό, μπορεί να είσαι 80% φόβος, τρόμος, κακία. Άμα το πετάξεις, τι θα σου μείνει? Να το γιατρέψεις πρέπει, να το θεραπεύσεις πρέπει. Όχι να το αγαπήσεις για να το υπηρετήσεις, να το αγαπήσεις για να γιατρευτεί, να μπει σε τροχιά εσωτερικής φώτισης. Ένα μόνο μπορούμε να κάνουμε, να το καθαρίσουμε, να το εξαγνίσουμε, έτσι ώστε να εκφραστεί σε όλη την ύπαρξή μας η τελειότητα της ανθρώπινης εικόνας που ο Δημιουργός, ο Θεός, η δύναμη, η ζωή έθεσε μέσα μας. Ο κάθε φόβος σου, αλλά και όλοι οι φόβοι, πολλές φορές είναι η σκιά, η παρουσία του άλλου σου.
Ο άλλος σου άλλοτε χρησιμοποιεί τους φόβους σου εναντίον σου, άλλοτε τους καλλιεργεί κατάλληλα, ώστε να δέχεται αυτός την ενέργεια, τα ωφέλη για τον εαυτό του. Και εφόσον αυτό συμβεί, τότε οι δυνάμεις του ανθρώπου κατά μεγάλο μέρος περνάνε απευθείας στην εξουσία του άλλου. Όταν η ζωή έχει περάσει στην εξουσία του φόβου και του άλλου σου, είναι προεικόνηση της κόλασης. Είναι ύψος μεγάλης γνώσης, είναι ύψος δύναμης για τον κάθε άνθρωπο όταν η συνείδησή του, το εσωτερικό του, το συναισθηματικό του έχει βαφτιστεί στην κατανόηση, στην επίγνωση των φόβων του και γνωρίζει να κάνει καλή ορθή χρήση των φόβων του, τότε μπαίνει σε τροχιά ζωής. Ο άλλος δεν είναι ο κακός μας εαυτός μόνο, αλλά είναι και εξουσία που παραχώρησε ο άνθρωπος, είτε από αγνία είτε από γνώση, σε κατώτερες οντότητες που φτάνουν μέσα στον άνθρωπο, που εκφράζονται μέσα από τον άνθρωπο. Αυτά.